Έναν περίπου μήνα μετά τη λήψη μέτρων για τον περιορισμό της Όμικρον, η Επιτροπή των Ειδικών του Υπουργείου Υγείας αποφάσισε να προχωρήσει σε αποκλιμάκωση. Από την επόμενη εβδομάδα η μουσική επιστρέφει στους χώρους εστίασης και διασκέδασης, μόνο όμως για καθήμενους, ενώ απελευθερώνεται και το ωράριο λειτουργίας τους. Η συζήτηση για την αύξηση της πληρότητας των γηπέδων μετατίθεται για την επόμενη εβδομάδα. Λαμβάνοντας υπόψη την πορεία της πανδημίας, αναφορικώς με τα κρούσματα και τη μείωση η οποία παρατηρείται τις τελευταίες εβδομάδες και τα νέα δεδομένα που έχουμε για τη μετάλλαξη όμικρον, όπου ο χρόνος νοσηλείας της και η νοσηρότητά της είναι μικρότερη από το χρόνο νοσηλείας και την νοσηρότητα που είχαμε κατά τη μετάλλαξη Δέλτα. Η θνητότητα πάντως παραμένει στα ύψη. Το τελευταίο διήμερο καταγράφηκαν 227 νεκροί από κορονοϊό, ωστόσο οι επιστήμονες βλέπουν ότι αυτό το κύμα βρίσκεται σε φάση ύφεσης και οι απώλειες αφορούν σαν εμβολίαστους. Προς την επίσπευση της αποκλιμάκωσης μπορεί να συνδράμει και η κακοκαιρία που μείωσε αισθητά την κινητικότητα. Αν κρατηθεί αυτό το ιδιότυπο κλείσιμο λιγάκι μέχρι την επόμενη εβδομάδα, τότε τα κρούσματα θα μειωθούν δραματικά. Το γεγονός αυτό, ωστόσο, φρέναρε αισθητά και τους εμβολιασμούς. Το Υπουργείο Υγείας, μάλιστα, θα δώσει παράταση λίγων ημερών σε όσους ακύρωσαν λόγω της κακοκαιρίας τον εμβολιασμό τους με τρίτη δόση, προκειμένου να συνεχίσει να ισχύει το πιστοποιητικό εμβολιασμού τους και μετά την 1η Φεβρουαρίου. Όσοι δεν προσέλθουν, γιατί κάποιοι μπορεί να μην μπορούν να βγουν από το σπίτι τους ή να έχουν πολύ μεγάλες δυσκολίες μετακίνησης, υπάρχουν πάρα πολλές χιλιάδες ραντεβού διαθέσιμα, μπορούν να επαναπρογραμματίσουν το ραντεβού. Πάντως η κατάσταση στα νοσοκομεία παραμένει δύσκολη και χρειάζονται τουλάχιστον 2 εβδομάδες για να αποτυπωθεί αποκλιμάκωση στις εισαγωγές ασθενών.